Καλημέρα σας αγαπητοί ακροατές στο Ionion FM όπου αυτό εκπέμπει. Ξέρουμε ότι διαδικτυακά μας ακούτε και από όλο τον κόσμο. Είναι η εκπομπή Ανατροπές με τη Γιολάντα, στο μικρόφωνο η Γιολάντα Δαναού και στη ρύθμιση του ήχου ο Γιάννης Ανδρακάκος. Δυστυχώς παγκοσμίως τα πράγματα δεν είναι καθόλου καλά. Είμαστε πρώτης επίσημης ανακοίνωσης ενός τρίτου παγκοσμίου πολέμου. Θα δείξει. Τα γεγονότα πάντως μέχρι στιγμής είναι αδυσόπιτα και φρικαλαία. Έχουμε δυσεπίλητα προβλήματα που αφορούν στη χώρα μας. Αυτές τις μέρες όμως θα πρέπει να ασχοληθούμε κυρίως με τα γεγονότα που αφορούν στη Γάζα και στο Ισραήλ, γιατί από αυτά τα γεγονότα και από αυτόν τον πόλεμο θα εξαρτηθεί γενικώς η παγκόσμια ισορροπία. Καλεσμένος της σημερινής μας εκπομπής είναι ο πολιτικός και πρόεδρος του ΕΠΑΜ, Δημήτρης Καζάκης. Κύριε Καζάκη, καλημέρα σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που αποδεχτήκατε την πρόσκλησή μας να μιλήσουμε στην εκπομπή μας για αυτές τις ιστορικές συνθήκες τις οποίες βιώνουμε τώρα. Πώς είστε? Προσωπικά το καλά. Θέμα τι γίνεται ευρύτερα. Ευρύτερα. Υπό άλλες συνθήκες θα συζητούσαμε για τα εγχώρια προβλήματα, τα οποία είναι πάρα πολύ μεγάλα και δυσβάστακτα θα έλεγα, αλλά όλα όμως τώρα τα πάμε λίγο πίσω, γιατί τρέχει το θέμα του Παλαιστινιακού, όλα αυτά που συμβαίνουν στο Ισραήλ κλπ. Θα ήθελα να μου χαρακτηρίσετε λιγάκι αυτό που συνέβη με τη Χαμάς και να σας ρωτήσω αν πιστεύετε πως η Χαμάς ταυτίζεται με τους Παλαιστίνιους πολίτες. Κοιτάξτε, η Χαμάς είναι μια οργάνωση η οποία αυτή τη στιγμή ελέγχει τη Γάζα σε πολύ μεγάλο βαθμό, έστω και αν δεν υπάρχουν διαδικασίες δημοκρατικές, με την έννοια ότι έτσι αλλιώς η Γάζα είναι ένα τεράστιο στρατόπεδο συγκέντρωσης 2 εκατομμυρίων ανθρώπων, το μεγαλύτερο στρατόπεδο συγκέντρωσης στον πλανήτη αυτή τη στιγμή, υπό την άμεση κατοχή και απειλή του στρατού του Ισραήλ. Οπότε είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο θέμα να λύσω ή να πω ότι η Χαμάς εκφράζει όλους τους Παλαιστίνιους ή όχι. Κατά τη γνώμη μου, αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα τεράστιο θέμα το οποίο εκφράζει την Παλαιστίνη και τους Παλαιστίνιους πραγματικά. Ακριβώς. Το ζήτημα είναι εάν και σε ποιο βαθμό η Χαμάς έχει δικαίωμα να επιτεθεί στο Ισραήλ ή όχι. Αυτό είναι το θέμα. Ναι, γι' αυτό θέλω την άποψή σας. Ανεξαρτήτως μεθόδων, στόχων και τακτικής, το δικαίωμα της επίθεσης ενάντια σε δυνάστη, σε δύναμη κατοχής, το έχει εξορισμού η Χαμάς. Ναι. Εκτός και αν θεωρήσουμε ότι πρέπει να απαγορευτούν οι εθνικοαπελευθερωτικοί πόλεμοι, που επιτρέπει το διεθνές δίκαιο. Το διεθνές δίκαιο, να σας θυμίσω ότι οι κανόνες του, ενώ το διεθνές δίκαιο αμέσως μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο απαγορεύει την οποιαδήποτε απειλή εναντίον της ειρήνης, δεν εντάσσει όμως την απειλή ενάντια στην ειρήνη τους εθνικοαπελευθερωτικούς αγώνες, τους πολέμους δηλαδή ενάντια σε κατακτητές και δυνάστες σε δυνάμεις κατοχής. Σωστά. Κάτι άλλο θα ήθελα να σας ρωτήσω τώρα. Πολλοί θεωρούν τις επιθέσεις των ημερών της Χαμάς ότι είναι αμερικανοκινούμενες. Υπάρχει αυτή η υποψία σε εσάς? Κοιτάξτε, και εγώ έχω ένα σοβαρό ερώτημα. Σε τι αποσκοπούσε αυτή η επίθεση της Χαμάς εναντίον του Ισραήλ? Ναι. Γιατί μια επίθεση η οποία να έχει σαν στόχο την αδρανοποίηση, έστω την στρατιωτική αδρανοποίηση του Ισραήλ, την καταλαβαίνω. Ναι. Αλλά να κάνεις μια στρατιωτική επιχείρηση η οποία να οδηγήσει στον αφανισμό του πληθυσμού της Γάζας και γενικότερα των αυτόνομων περιοχών της Παλαιστίνης, αυτονομία τώρα μέσα σε πολλά εισαγωγικά, είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Ακριβώς. Είναι σαν ένα εθνικοαπελευθερωτικό μέτωπο να επιτίθεται κατά των πολιτών του. Κάπως έτσι φαντάζει στα μάτια των ανθρώπων που παρακολουθούν τα τεκτενόμενα. Υπάρχει ένα τεράστιο ζήτημα. Βεβαίως μην ξεχνάμε ότι η Χαμάς δημιουργήθηκε στην αρχή της, με τη συνδρομή τόσο τη χρηματοδοτική όσο και τον εξοπλισμό της από τη Μοσάτ και το Ισραήλ.
Λοιπόν, Ναι. έχει αποκαλυφθεί άλλωστε πάρα πολλές Το φορές. είχε πει και ο Κοέν, αν δεν κάνω λάθος αυτό. Ποιος? Το είχε πει και ο Κοέν ότι η Χαμάς δημιουργήθηκε από το Ισραήλ και ίσως και από τη CIA. Υπάρχει αυτή η αναφορά. Το έχουν αποδεχτεί στελέχη του Ισραήλ, αλλά έχει δημοσιοποιηθεί και στη Wall Street Journal και στη Washington Post εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το θέμα δεν είναι εκεί. Το θέμα είναι ότι δημιουργήθηκε σαν αντίπαλο δέος απέναντι στην τότε πανίσχυρο μέτωπο για την απελευθέρωση της Παλαιστίνης. Ακριβώς. Ειδικά την εποχή της πρώτης Ιντιφάντα, η οποία πραγματικά ήταν ένα αυθεντικό λαϊκό απελευθερωτικό κίνημα των Παλαιστινίων σε αυτή την ιστορία, και μάλιστα με το κεντρικό αίτημα, που κατά τη γνώμη μου το μόνο δημοκρατικό αίτημα, μία ενιαία και αδιαίρετη Παλαιστίνη. Λοιπόν, αυτό τότε δημιουργήθηκε βεβαίως με τα χρόνια, και επειδή δυστυχώς η ηγεσία των Παλαιστινίων, τότε δηλαδή του Παλαιστινιακού μετώπου μάλλον το μετώπου για την απελευθέρωση Παλαιστίνη, της PLO όπως έτσι ξέρουμε, επειδή ακριβώς δυστυχώς μετά προσχώρησε στη λογική συμβιβασμού και παράδοσης των βασικών αιτημάτων του εθνικοπαιδευτικού αγώνα των Παλαιστινίων με τη διαδικασία του Όσλο στη δεκαετία του 90, έδωσε τη δυνατότητα να ενισχυθούν πάρα πολύ οι Ισλαμιστικές οργανώσεις αντι-Χαμάς. Ναι. Βεβαίως η διαδικασία του Όσλο, μάλλον οι διαδικασίες του Όσλο οδήγησαν ως γνωστό στη δολοφονία και του Ράμπιν, του πρωθυπουργού τότε του Ισραήλ, και τη δολοφονία του Γιάσερ Αραφάτ σε αυτήν την ιστορία, και τη δημιουργία δύο έγκλειστων περιοχών Παλαιστινιακής Αρχής, της Γάζας και της Δυτικής Όχθης, όπου στην ουσία είναι υπό τη στρατιωτική κατοχή και επιτήρηση του Ισραήλ. Στην πραγματικότητα δεν υπάρχουν. Δεν υφίσταται σαν αυτονομίας. Έτσι, είναι εικονική η αυτονομία του. Ιδιαίτερα βεβαίως για τη Γάζα. Λοιπόν, αυτή είναι μια πραγματικότητα. Από εκεί και πέρα, το να καθόμαστε και να συζητάμε για το αν είναι εγκληματίες της Χαμάς ή όχι ή οτιδήποτε, να με συγχωρείτε, εγώ να θυμίσω ορισμένα πράγματα που δεν πρέπει να τα ξεχνάμε εμείς οι Έλληνες. Μέσα σε αυτή την ομίχλη του πολέμου που δημιουργεί η προπαγάνδα της Δύσης και κυρίως του σιωνιστικού κράτους του Ισραήλ. Ακριβώς. Λοιπόν, ποιο είναι το πρόβλημα? Λοιπόν, ξεχνάμε ότι μόλις πριν λίγα χρόνια είχαμε εδώ τον κύριο Ρίχτερ, ο οποίος αναδείχθηκε ως ομότιμο καθηγητή στο Πανεπιστήμιο Κρήτης. Κατηγορούσε τους Κρήτες που πολέμησαν ενάντια στους Γερμανούς κατακτητές ότι διέπραξαν εγκλήματα κατά των Γερμανών εισβολέων. Απίστευτο. Ξεχνάμε ότι το κίνημα εθνικής αντίστασης κατά τη διάρκεια της κατοχής χαρακτηριζόταν επίσημα τόσο από τις κυβερνήσεις των συλλόγων όσο και από τις γερμανικές δυνάμεις κατοχής ως τρομοκράτες. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Λοιπόν, βεβαίως έχουν γίνει πράγματα για τα οποία και εγώ έχω ένα σοβαρό, πώς το λένε, ενδιασμό. Αν πραγματικά αληθεύουν οι σφαγές, μωρά, πράγματα κτλ. Αλλά αυτή τη στιγμή το μόνο που έχουμε είναι το τεκμήριο της προπαγάνδας. Και βέβαια η Μοσάντ, η σιωνιστική προπαγάνδα, αλλά και η προπαγάνδα των ΗΠΑ και της Δύσης δεν έχει τα καλύτερα εχέγγυα. Συμφωνώ. Για να μας πείσει ότι δημιουργούν. Να θυμίσω μόνο ένα γεγονός. Να θυμηθούμε ότι τότε με την εισβολή του Ιράκ στο Κουβέιτ, αν θυμόμαστε το 1991, λοιπόν, που έγινε τόση ιστορία και προετοιμάστηκε ο πόλεμος και η εισβολή των ΗΠΑ ενάντια στο Ιράκ, που έγινε το 2002-2003. Λοιπόν, θυμόμαστε εκείνη την κοπελίτσα που έκλαιγε ως νοσοκόμα σε νοσοκομείο, όπου κατά τις μαρτυρίες των νοσοκόμων και των άλλων μας βγάζανε στα βίντεο, οι Ιρακινοί στρατιώτες είχαν δολοφονήσει μωρά σε κοιτίδες. Ναι, στο νοσοκομείο. Ναι. Τελικά αποδείχτηκε ότι η συγκεκριμένη ήταν η κόρη του Καταριανού πρέσβη στις Ηνωμένες Πολιτείες και δεν είχε πατήσει ποτέ το πόδι της στο Κατάρ. Άρα λοιπόν βομβαρδιζόμαστε από fake news. Να προσέχουμε λοιπόν
την ομίχλη του πολέμου αφενός και αφετέρου. Ναι, υπάρχει θέμα. Αλλά εγώ είμαι υπέρ της άποψης αυτής που διαπίστωνε και ο Σπυρίδων Τρικούπης, το γράφει στον πρώτο τόμο της ιστορίας για την Ελληνική Επανάσταση. Ότι δεν μπορείς να κρίνεις με την ηθική του Σαλονιού, των μεγάλων πρωτευουσών της Ευρώπης, την ηθική ενός πολέμου καταπιεσμένων δούλων και υπεξούσιων, των πιο βάρβαρων εξουσιών που υπάρχουν, που τότε ήταν ο Σουλτάνος, σήμερα είναι το σιωνιστικό κράτος του Ισραήλ. Σωστά. Κύριε Καζάκη, η κυβέρνηση Νετανιάχου ήταν σε πολύ δύσκολη θέση πριν γίνει η επίθεση στη Χαμάς. Ακριβώς, ναι. Και επίσης θεωρώ πάρα πολύ... Δεν μπορώ να κατανοήσω το γεγονός ότι η Μοσάντ, που ξέρει και πόσα μερμήγκια κυκλοφορούν στο έδαφος, δεν μπόρεσε να αποτρέψει την επίθεση της Χαμάς. Αυτή είναι η άποψη δική μου, ότι το θεωρώ αδιανόητο. Αυτό που ξέρω, βεβαίως και ξαναλέω, ότι είναι πάρα πολύ μεγάλα ερωτήματα. Άλλωστε, η πολιτική της προβοκάτσιας είναι στα ιστορικά χρονικά της έναρξης μεγάλων πολέμων, είναι χαρακτηριστική. Για παράδειγμα, είναι χαρακτηριστικός ο τρόπος που μπήκαν οι Ηνωμένες Πολιτείες στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο με την προβοκάτσια του Λουζιτάνια, που ήταν πραγματική βίδηση πλοίου, αλλά ξέρανε πολύ καλά οι Αμερικανοί ότι θα βυθιζόταν το συγκεκριμένο πλοίο από τις γερμανικές δυνάμεις. Λοιπόν, το ίδιο ήταν το Pearl Harbor. Έγινε πραγματικά το Pearl Harbor, αλλά το ξέρανε η Αμερικανική διοίκηση, ήξερε πολύ καλά τον κίνδυνο του χτυπήματος στην περιοχή και δεν πήρε κανένα μέτρο, μόνο και μόνο για να γίνει το χτύπημα. Για να μην μιλήσουμε για την 11η του Σεπτέμβρη, που ακόμη και σήμερα φυσικά πάρα πολλές υποθέσεις γίνονται για τον τρόπο που έδρασαν οι τρομοκράτες στις Ηνωμένες Πολιτείες, ποιος τους κάλυψε, ποιος τους άνοιξε την πόρτα και όλα αυτά. Ενδεχομένως να έχουμε μία τέτοια ακόμη επιχείρηση στο έδαφος του Ισραήλ. Δηλαδή να ξέρανε επακριβώς τι συνέβαινε, εξωθούσαν τα πράγματα. Να σκεφτούμε ότι σύμφωνα με τα στοιχεία της ΥΠΑΤΗΣ Αρμοστίας του ΟΗΕ, που παρακολουθεί τις εξελίξεις στη Γάζα, μιλάει για 238 νεκρούς αμάχους Παλαιστίνιους μέχρι το Σεπτέμβριο του 2023. Τώρα, από δολοφονίες και αντίστοιχα για 31 Ισραηλινούς. Λοιπόν, μην τρελαθούμε λοιπόν. Εξωθούσαν τα πράγματα. Η επίθεση της σχιζοφρενικής φασιστικής ακροδεξιάς των σιωνιστών, των επίκων δηλαδή, στο Αλαξά, που έγινε πριν ένα μήνα. Και δεν είναι τυχαίο ότι η Χαμάς επικαλέστηκε ακριβώς αυτή την επίθεση για να χτυπήσει το Ισραήλ. Επομένως, όλα μπορεί να είναι ένα στήσιμο μόνο και μόνο για να ξεκινήσει ένας νέος, μάλλον η κλιμάκωση ενός πολέμου. Ενός τρίτου παγκοσμίου εννοείται. Ναι. Που διεξάγεται έτσι αλλιώς από στην Ουκρανία και στη Μέση Ανατολή. Ναι. Λοιπόν, και από την άλλη μεριά να αθωώσει αυτό το κάθαρμα που έχουν οι Ισραηλοί τον Νετανιάχου, ο οποίος πραγματικά, εάν διαβάσει κανείς την ψυχιατρική ανάλυση του Χίτλερ που είχαν κάνει οι Αμερικανοί ψυχίατροι, μπορεί να την παραλληλήσει με τον Νετανιάχου. Βεβαίως. Αυτό το παραλληλισμό το κάναμε όλοι και κυρίως στην περίοδο της κορονοκρατίας. Δεν μπορούμε να ξεχάσουμε πώς συμπεριφέρθηκε, πώς πούλησε το λαό του Νετανιάχου. Άρα είναι ο άνθρωπος αυτός, καταρχάς, είναι υπόδικος. Είναι υπόδικος για εγκλήματα απέναντι στη δικαιοσύνη που έχει κινηθεί η διαδικασία εναντίον του. Κάνει τα αδύνατα δυνατά να βάλει χέρι στην Ισραηλινή δικαιοσύνη ώστε να πάψει να είναι υπόδικος. Γι' αυτό και είχαμε τεράστιες κινητοποιήσεις. Και όχι μόνο αυτό. Αρνήθηκαν 10.000, σύμφωνα με τα δημοσιεύματα που ξέρουμε από τον Ισραηλινό τύπο, 10.000 έφεδροι να κληθούν στα όπλα μόνο και μόνο επειδή υπάρχει ο Νετανιάχου.
δεν θα πολεμήσω για τον Νετανιάχου. Λοιπόν, υπάρχουν ζήτηματα. Σήμερα διάβαζα στον αμερικανικό τύπο για γκάλοπ στο Ισραήλ, όπου το 86% των Ισραηλινών θεωρούν υπεύθυνο τον Νετανιάχου. Φυσικά, γι' αυτό και επιτέθηκαν στους δύο υπουργούς της κυβέρνησης Νετανιάχου, στα νοσοκομεία που πήγαν να επισκεφτούν. Υπάρχει ένα τεράστιο θέμα. Ναι. Η μόνη φαίνεται που τον υποστηρίζει είναι η κλίκα του Μητσοτάκη στην Ελλάδα. Καλά που αναφερθήκατε σε αυτό. Κύριε Καζάκη, δεν θεωρείτε ότι υπονομεύει με πολύ κακό τρόπο την εθνική μας ασφάλεια το θέμα ότι ανήρτησαν τη σημαία στη Βουλή? Έγιναν έξαλλοι. Κάνουν κάτι πολύ χειρότερο. Δεν ξέρω ποιος είναι αυτός ο νοσηρός νους, αλλά προετοιμάζουν την Ελλάδα για τρομοκρατικό χτύπημα. Μην ξεχνάμε και δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Λοιπόν, μέσα στον βομβαρδισμό ψυχολογικού πολέμου που γίνεται σε βάρος του Έλληνα πολίτη από τα μέσα μαζικής εξημέρωσης και εξαπάτησης, γιατί μιλάμε για ψυχολογικό πόλεμο. Με όλη αυτή την υπόθεση με τον κύριο Καστελάκη και όλα αυτά, δεν μιλάμε για τη φεδρότητα του προσώπου, μιλάμε για το γεγονός ότι πρέπει να απασχολούμαστε με φεδρά πρόσωπα και με φεδρότητες, μπέος και τα λοιπά. Μην ξεχνάμε ότι επί 70 χρόνια οι κυβερνήσεις όλες οι κυβερνήσεις της Ελλάδας κατόρθωσαν να προστατέψουν τη χώρα από τα κύματα τρομοκρατίας μέσα διατηρώντας φιλικές σχέσεις με τον αραβικό κόσμο. Έτσι, και φυσικά με τους Παλαιστίνιους, που η Ελλάδα ήταν η πρώτη χώρα και μια από τις πιο σημαντικές χώρες που έδωσε προστασία στους Παλαιστίνιους πρόσφυγες. Ζουν ανάμεσά μας άνθρωποι πάρα πολλά χρόνια από την Παλαιστίνη. Έτσι, αυτό τεινάχτηκε στον αέρα από τον κύριο Τσίπρα, όταν το 2016 πήγε εκεί, πήγε με επίσκεψη και αγκαλιάστηκε με τον κύριο Νετανιάχου, αναγνωρίζοντας την Ιερουσαλήμ ως πρωτεύουσα του Ισραήλ, αν είναι δυνατόν. Ναι, σωστά. Αν είναι δυνατόν, και ταυτόχρονα υπέγραψε συμφωνία. Είμαστε η μόνη χώρα που έχουμε υπογράψει συμφωνία SOFA, S-O-F-A, δηλαδή στρατιωτικών εκχωρήσεων προς το Ισραήλ. Είμαστε η μόνη χώρα, εκτός από τις ΗΠΑ, που έχει υπογράψει τέτοια συμφωνία με το Ισραήλ. Γι' αυτό στείλαμε και τη φρεγάτα, δηλαδή είμαστε υποχρεωμένοι να το κάνουμε. 4 φρεγάτες έχουμε στείλει στην περιοχή. Είναι 3 που υπάρχουν ήδη και 1/4 που συνοδεύει το αμερικανικό αεροπλανοφόρο για να δεχτεί το πλήγμα, τον όποιο πύραυλο απειλήσει το αμερικανικό αεροπλανοφόρο. Λοιπόν, και εγώ ρωτάω, ποιος είναι αυτός ο νοσηρός νους που θέλει να μετατρέψει την Ελλάδα σε πεδίο, σε στόχο τρομοκρατικής ενέργειας? Ποιος είναι αυτός? Προφανώς, κύριε Καζάκη, είναι σιωνιστές πίσω από όλο αυτό. Προφανώς, μα ο κύριος Μητσοτάκης δεν το κρύβει ότι έχει στενότατες σχέσεις με το σιωνιστικό περιβάλλον και το σιωνιστικό λόμπι στις ΗΠΑ. Όποτε επισκέπτεται τις ΗΠΑ, το πρώτο πράγμα που κάνει είναι να πάει να βρεθεί με τους σιωνιστές, με το σιωνιστικό λόμπι. Ένα σιωνιστικό λόμπι, το οποίο ακόμη και οι γερουσιαστές των ΗΠΑ αποφεύγουν να εμφανίζουν, τουλάχιστον ανοιχτά, φανερά. Λοιπόν, είναι πραγματικά κάσους μπέλι για το αμερικανικό. Ο κύριος Μητσοτάκης στη τελευταία επίσκεψη στη Νέα Υόρκη, που πήγε υποτίθεται για τον ΟΗΕ, την Γενική Συνέλευση, πήγε και επισκέφτηκε και συναντήθηκε με το σιωνιστικό λόμπι, χωρίς να μας αναγγείλει τι ακριβώς συζητάει, τι παρεδώσει έχει με τους σιωνιστές. Άρα θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι μας κυβερνούν όχι Έλληνες, αλλά Ελληνόφωνοι. Αυτό δυστυχώς επιβεβαιώθηκε ολοφάνερα ήδη από την εποχή Τσίπρα, όπου με τον κύριο Καμένο εγκαταστάθηκε σιωνιστής συντονιστής στο Υπουργείο Άμυνας. Σωστά. Μαζί με την κυρία Νιούλαντ. Για να μην μπούμε βεβαίως το γεγονός αυτό που καταγγέλθηκε επανειλημμένα, ότι το κόμμα το ίδιο του κύριου Καμένου χρηματοδοτήθηκε από σιωνιστικούς κύκλους. Λοιπόν, και το ξέρουμε από πρώτο χέρι, γιατί πληρώνονταν λογαριασμοί στην ίδρυση, στο δίστομο που εμφανίστηκε ο κύριος Καμένος,
πληρώνονταν οι λογαριασμοί για τα τηλεοπτικά, για την τηλεοπτική του κάλυψη από συγκεκριμένη σιωνιστική εταιρεία. Κακόμοιροι Έλληνες έχουμε εμπλακεί πολύ άσχημα και αυτό είναι και προχωράμε ακόμη χειρότερα. Και βέβαια, ενώ έχουμε, θα σας πω και κάτι άλλο που με απασχολεί πάρα πολύ σοβαρά. Έχουμε περίπου 16 φρεγάτες, υποτίθεται ότι έχουμε 16 φρεγάτες, εκ των οποίων οι 6-8 είναι αξιόπλοες, για να μην πω αξιόμαχες. Ναι, κατάλαβα. Και έχουμε στείλει 4 εκεί. Δηλαδή, αφήνουμε αφύλακτο το Αιγαίο σε τέτοιες συνθήκες απέναντι στην Τουρκία. Δηλαδή, αποστρατιωτικοποιούμε το Αιγαίο για να κάνουμε τον υπηρέτη στους Αμερικανούς και στους Σιωνιστές. Και μετά αναρωτιόμαστε γιατί ένας στους 3 αξιωματικούς του πολεμικού ναυτικού παραιτούνται. Έχετε απόλυτο δίκιο, θα πρέπει όμως να κάνουμε μια διακοπή για διαφημίσεις και να συνεχίσουμε. Επειδή αναφερθήκατε στην κυβέρνηση Τσίπρα, εγώ θεωρώ, θα σας πω την προσωπική μου άποψη και μετά θα μου πείτε κι εσείς αν συμφωνείτε μαζί μου ή όχι, ότι καθοριστικό ρόλο στις αποφάσεις της κυβέρνησης Τσίπρα έπαιξαν, να το πω λαϊκιστή, τα κολλητηλίκια του τότε Πρωθυπουργού Αλέξη Τσίπρα με τον Τζέφρι Πάιατ. Αυτό είναι φανερό, ήταν σύντροφοι. Γνωρίζουμε ποιος είναι βέβαια ο Τζέφρι Πάιατ και τι έκανε κλπ. Βεβαίως. Άρα έχουμε ανοιχτά πλέον, τουλάχιστον σε όσους ανθρώπους, σε όσους πολίτες ψάχνουν πέρα από αυτά τα fake news που μας δίνουν στο πιάτο οι τηλεοράσεις, οι ελληνικές, ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι αμερικανοκινούμενοι από το βαθύ κράτος της Αμερικής, τους σιωνιστές. Ακριβώς. Και έχουμε και τώρα και το φαινόμενο Κασελάκη. Είναι μια πιο προχωρημένη έκδοση του κυρίου Τσίπρα. Ναι, βέβαια είναι και το απόλυτο νεοταξικό πρότυπο, ας μου επιτραπεί χωρίς τα φανόμοφοβική, γιατί δίνει και ένα άλλο πρότυπο, ξέρετε, του ανθρώπου που κουβαλά παντού μαζί του το σύντροφό του. Είναι η Αμερικανιά αυτή. Είναι το δημοσιοσύτικο των Αμερικανών. Κοιτάξτε, ο George Bernard Shaw είχε γράψει κάποτε ότι η βασιλεία δεν είναι ελαίο Θεού. Κατασκευάζεται από τεχνική Επιστρέφουμε στην εκπομπή μας, Ανατροπές με τη Γιολάντα. Για όσους ανοίξετε τώρα τους δέκτες σας, Ιόνιον FM. Στο μικρόφωνο είναι η Γιολάντα Δαναού και στη ρύθμιση του ήχου ο Γιάννης Ανδρακάκος και καλεσμένος μας ο πρόεδρος του ΕΠΑΜ, κύριος Δημήτρης Καζάκης. Με καταλαβαίνετε. Φυσικά. Και επομένως, θυμάμαι κάποιον βουλευτή του Πασόκ, δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή ποιος, στα Χανιά στη δεκαετία του 80, την εποχή της παντοδυναμίας του Πασόκ, που έλεγε στις τότε εκλογές ότι εάν το Πασόκ κατέβαζε για δήμαρχο ένα γάιδαρο στα Χανιά θα τον εξέλεγε. Έχουν απόλυτο δίκιο. Αυτό κάνουν. Βεβαίως είμαστε ο Γαϊδαράκος. Ναι. Έτσι. Θεωρείτε, κύριε Καζάκη, ότι ελήψη δημοφιλίας του Μητσοτάκη έστειλαν τον Κασελάκη οι Αμερικάνοι? Κοιτάξτε, νομίζω ότι εγώ δεν νομίζω ότι οι Αμερικάνοι κινούνται ενιαία. Λοιπόν, οι κύκλοι που αγόρασαν ένα συγκεκριμένο κόμμα, γιατί αυτό έγινε, αγόρασαν ένα κόμμα, έστω και αν αυτό το κόμμα είναι στα τελειώματά του. Ναι. Δηλαδή τελειώνει, δεν πρόκειται να επιβιώσει αυτό το πράγμα. Το θέμα είναι γιατί μας έστειλαν τον κύριο Κασελάκη. Ακριβώς. Έστειλαν έναν άνθρωπο μπροστινό, όλο το βιογραφικό του βοά ότι φυσικά είναι μπροστινός, έτσι, για να αγοράσουν ένα κόμμα στην Ελλάδα προκειμένου να εξυπηρετήσουν τα συμφέροντα, τα όποια ειδικά του συμφέροντα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, το αν θα κρατήσει αυτή η ιστορία, θα κρατήσει, όχι, δεν πιστεύω θα κρατήσει. Από την άλλη μεριά, είναι και ένα τεράστιο ζήτημα ότι εδώ έχουμε πλέον μια κατάσταση όπου έχουμε το κράτος Μητσοτάκη. Δεν έχουμε κόμμα απλά Μητσοτάκη, έχουμε κράτος Μητσοτάκη. Ο Μητσοτάκης θα ελέγχει όλα. Άλλωστε, είναι και ο μοναδικός όταν άρχισαν προσωπικότητες της ομογένειας των ΗΠΑ να αμφισβητούν το βιογραφικό του κυρίου Κασελάκη. Είναι ο μόνος που βγήκε και τον υπερασπίστηκε εμέσως και σαφώς. Σε συνέντευξή του είπε ότι εγώ το γνώριζα από παλιά όταν ήμουν στη Νέα Υόρκη, κάναμε παρέα και δεν περίμενα θα πήγαινε στο ΣΥΡΙΖΑ.
Αυτό είπε. Α, γιατί ήταν είναι και βούτυρο στο ψωμί του γνώριζα Μητσοτάκη. Βέβαια. Πώς, συγγνώμη? Ήταν και βούτυρο στο ψωμί του κυρίου Μητσοτάκη η εκλογή Κασελάκη, κύριε Καζάκη. Σαφέστατα. Το συμφέρει απόλυτα. Φυσικά. Ενισχύει το καθεστώς Μητσοτάκη. Ακριβώς. Ενισχύει δηλαδή τη διακυβέρνηση από το οργανωμένο έγκλημα, το κρατικά οργανωμένο έγκλημα που έχουμε στις μέρες μας. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα για το πόσο έχουμε ξεφύγει σαν χώρα. Έτσι. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Γίνεται χαμός στη Μεγάλη Βρετανία για το γεγονός ότι το BBC, που ξέρουμε ότι κάθε άλλο παρά αντικειμενικό είναι, λοιπόν, το BBC τι έκανε? Κράτησε αποστάσεις από το να χαρακτηρίσει τη Χαμάς ως τρομοκρατική οργάνωση. Και έτσι επιτέθηκε στο BBC και η κυβέρνηση, εν λόγω κυβέρνηση των Τόριδων, όπως και πολλοί άλλοι αναλυτές, φιλελεύθεροι και τα γνωστά. Και βγήκε το BBC και είπε το εξής: εμείς δεν μπορούμε να χαρακτηρίζουμε μια οργάνωση τρομοκρατική, αυτό είναι μια κρατική θέση. Είναι θέση κυβέρνησης. Το αν είναι και τι είναι, το συμπέρασμα θα το βγάλει ο ακροατής ή τηλεθεατής από τα στοιχεία που θα παραθέσουμε. Αυτό είπε το BBC. Φαντάζεστε ποτέ την κρατική τηλεόραση ή το κρατικό ραδιόφωνο στην Ελλάδα να έκανε τέτοια διευκρίνηση, όταν αυτή τη στιγμή από το πρωί μέχρι το βράδυ μας μιλάνε για τα εγκλήματα της Χαμάς, όταν το Ισραήλ εφαρμόζει και κορυφώνει μια γενοκτονία, πολιτική γενοκτονίας εναντίον των Παλαιστινίων. Σωστά. Λοιπόν, πότε ξανά συνέβη αυτό το πράγμα? Μόνο στην εποχή της Χούντας. Μόνο που η Χούντα το έλεγε ευθέως. Κύριε Καζάκη, αυτή την εθνοκάθαρση δεν την παράξετε με την εθνοκάθαρση των Εβραίων που έκανε ο Χίτλερ? Φυσικά. Άλλωστε, εάν δεν υπήρχε η εθνοκάθαρση εναντίον των Εβραίων που έκανε ο Χίτλερ, σιωνιστικό κράτος δεν θα υπήρχε. Σωστά. Δεν θα υπήρχε. Είναι πολύ Τι έκανε ο Χίτλερ? Δολοφόνησε όχι μόνο μαζικά τους Εβραίους, αυτό που λέγεται συνήθως, δολοφόνησε ό,τι πιο προοδευτικό είχε οι εβραϊκές κοινότητες σε ολόκληρη την Ευρώπη. Σωστά. Δολοφόνησε δηλαδή εκείνους οι οποίοι υπεράσπιζαν, μάχονταν ενάντια στον αντισημιτισμό, με το να δηλώνουν ότι ο Εβραίος είναι θρησκευτικό ζήτημα, είναι έκφραση θρησκευτικής διαφορετικότητας και όχι φιλετική διαφορετικότητα, όπως το λένε οι σιωνιστές και οι χιτλερικοί. Ναι, σωστά. Άρα αυτό που βιώνουμε, κύριε Καζάκη, είναι ο ναζισμός επανέρχεται, σωστά? Δεν είναι, να το σκεφτούμε έτσι λιγάκι πιο ευρύτερα. Τι είναι εκείνο που συνδέει τον πόλεμο στην Ουκρανία, τον πόλεμο στην Υπερκαυκασία και τον πόλεμο στη Μέση Ανατολή αυτή τη στιγμή με τον τρόπο που κλιμακώνεται? Ποιο είναι εκείνο? Είναι η αντίληψη του φιλετικού επανακαθορισμού των συνόρων. Ακριβώς. Με φιλετικούς όρους. Ναι. Προφασιζόμενοι βέβαια άλλα πράγματα, αλλά επί της ουσίας είναι αυτό. Το επίσημο καθεστώς, το νεοναζιστικό καθεστώς της Ουκρανίας θεωρεί ότι αυτόχθονες στην περιοχή είναι μόνο οι Ουκρανοί και όλοι οι άλλοι είναι παραεισακτοί. Το ίδιο θεωρεί και ο σιωνισμός στη Μέση Ανατολή. Το ίδιο θεωρούν και οι Αζέροι και οι Τουρκόφωνοι στην περιοχή της Υπερκαυκασίας. Σωστά. Άρα που θέλουν να φέρουν τον κόσμο? Η Δύση. Γιατί πυροβολεί τα πόδια της? Με τις κυβερνήσεις μαριονέτες? Να με συγχωρείτε, δεν πυροβολεί τα πόδια της. Δίνει διεξόδου στα αδιέξοδα των μεγάλων συγκεντρώσεων κεφαλαίου, χρηματικού κεφαλαίου που αυτή τη στιγμή υπάρχει. Αυτό που δεν παρακολουθεί ο πολύς κόσμος, και πώς να το παρακολουθήσει, αφού δεν συζητάει κανένας πουθενά. Σωστά. Είναι το τεράστιο μπλοκάρισμα που υπάρχει στις μεγάλες χρηματαγορές της Δύσης. Πολύ μεγάλο μπλοκάρισμα. Και ένας από τους λόγους που υπάρχει αυτό το μπλοκάρισμα είναι γιατί η Αφρική
ξεσηκώνεται, η Λατινική Αμερική ξεσηκώνεται ναι. Και μέρος της Ασίας. Δηλαδή δεν θέλουν να είναι πλέον υποτελείς στις υπερεθνικές εφοδιαστικές αλυσίδες της Δύσης. Αυτό δημιουργεί ένα τεράστιο πρόβλημα στις μεγάλες χρηματαγορές της Δύσης, τις τυχιώνει με ένα επικείμενο μεγάλο κράχ και έτσι με τη γενίκευση του πολέμου και ταυτόχρονα τη μετατροπή της οικονομίας της Δύσης σε πολεμική οικονομία, όπως αυτό γίνεται ήδη, λοιπόν αποτελεί μια ζωτική έξοδο για τα τεράστια κεφάλαια που αυτή τη στιγμή λιμνάζουν στις μεγάλες κεφαλαγορές. Αυτό γίνεται. Βεβαίως το γεγονός ότι χρησιμοποιούν όπως πάντα τα πλέον μεγαλύτερα καθάρματα που υπάρχουν στην πολιτική, έτσι, αυτό συνέβαινε πάντα και με τον Χίτλερ έτσι έγινε. Έτσι αναδείχθηκε ο Χίτλερ. Λοιπόν, από εκεί και πέρα παίζονται και τα δικά τους παιχνίδια. Εφόσον επιλέγεις τρελούς καθάρματα ανοικούς ως πολιτικούς ηγέτες, λογικό είναι από εκεί και πέρα να παίζονται και ιδιαίτερα παιχνίδια. Ναι, θα ήθελα να σας ρωτήσω και κάτι άλλο σχετικό και άσχετο για την υποψηφιότητα του Κέννεντι. Τι γνώμη έχετε? Του Ρόμπερτ Κέννεντι Jr. Είναι μια πολιτική κίνηση που θεωρώ ότι θα έχει άδοξο τέλος. Και εσείς το θεωρείτε αυτό? Είναι κρίμα, ναι. Ναι, θεωρώ ότι γιατί είναι πλέον... Κοιτάξτε, η ανατροπή του δικομματικού συστήματος στις ΗΠΑ που αποτελεί πραγματικά μορφή κοινοβουλευτικής δικτατορίας εξιδρύσεως των ΗΠΑ μπορεί να συμβεί έξω από τα δύο κόμματα μόνο. Μόνο έξω. Μόνο απ' έξω. Βεβαίως πρέπει να αντιμετωπίσει αυτό που λέμε National Security State, το κράτος εθνικής ασφαλείας, που είναι το πιο αδίσταχτο κράτος γκεστάπο που υπάρχει στον πλανήτη. Ναι. Έτσι, λοιπόν, και αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα, διότι τελευταία φορά που επιχειρήθηκε και μάλιστα επιχειρήθηκε με πολύ μεγάλες δυνατότητες, ήταν η υποψηφιότητα Wallace απέναντι στον Τρούμαν. Ο Wallace ήταν γνωστό, ήταν αντιπρόεδρος του Ρούσβελτ, όπου εκεί μαζί τους εισπυρώθηκαν εργατικά συνδικάτα, κομμουνιστές, σοσιαλιστές, δημοκράτες, πατριώτες κτλ. Η συντριβή του Wallace οφείλεται στο FBI. Στην τρομοκρατία του FBI. Που γνωρίζουμε το FBI γιατί δημιουργήθηκε και ποιοι είναι. Ναι, θέλω να πω, απλά λέω ότι απέναντι σε αυτό και μόνο το γεγονός ότι ο Ρόμπερτ Κέννεντι Jr. τα βάζει με αυτό το καθεστημένο, μου προξενεί την εκτίμησή μου. Δηλαδή, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι αγωνιστής. Από εκεί και πέρα δεν πιστεύω ότι μπορεί να διαρρήξει αυτό το πλέγμα σχέσεων και μηχανισμών που υπάρχει παίζοντας μέσα στο παιχνίδι. Δηλαδή, καταλαβαίνω τι εννοείται. Πώς θα γίνει διαφορετικά. Ναι, αλλά θέλω να πω ότι αυτό δυστυχώς είναι τόσο μπλοκαρισμένη η πολιτική κορυφών στις Ηνωμένες Πολιτείες που μόνο με εμφύλιο θα σπάσει. Μα και η οικογένεια του Ρόμπερτ Κέννεντι, φοβούμενη, καταλαβαίνετε τι φοβάται ας πούμε, διαχώρισε τη θέση της και τον άφησε μόνο του στον εκλογικό αγώνα. Ναι, δυστυχώς, ναι, αυτό, κοιτάξτε, μιλάμε για μια οικογένεια από τις πιο παλιές και τις πιο πλούσιες των ΗΠΑ. Βέβαια. Δεν είναι ταυτισμένοι τα συμφέροντα ούτε του JFK, ούτε του Robert Kennedy Sr. Έτσι, λοιπόν, δεν υποστήριξε ποτέ, για παράδειγμα, τον αγώνα του απέναντι στη μαφία, που από ό,τι φαίνεται αποτέλεσε και το κάζους μπέλι για τη δολοφονία του. Μιλάω για τον πατέρα του, Robert Kennedy Jr. Έτσι. Λοιπόν, γιατί να υποστηρίξει ένα ακόμη χειρότερο ζήτημα, πολύ πιο προκλητικό ζήτημα απέναντι στο κατεστημένο, το επιχειρηματικό κατεστημένο, τον κορπορατισμό, τον αμερικανικό κορπορατισμό που λειτουργεί, και απέναντι σε αυτόν τάσεται ο Ρόμπερτ Κέννεντι Jr. Σωστά. Και τώρα που μιλήσετε για μαφία, κύριε Καζάκη, αυτό που υφιστάμεθα τώρα όλοι οι πολίτες του κόσμου, είναι τελικά ο πόλεμος που δεχόμαστε από τη χαζαρομαφία?
Κοιτάξτε, εγώ θεωρώ ότι πλέον βρισκόμαστε στην ίστατη φάση του καπιταλισμού. Και αυτός δεν είναι απλά ο ιμπεριαλισμός, είναι η μετεξέλιξη του ιμπεριαλισμού και της κράτικο-μονοπωλιακής του εξουσίας σε οργανωμένο έγκλημα. Ναι. Πλέον σήμερα δεν υπάρχει το οργανωμένο έγκλημα κορυφών μακριά και έξω από την πολιτική. Είναι συνυφασμένο με το κράτος και την πολιτική. Φυσικά δεν βλέπετε εδώ τι γίνεται Γι' στη αυτό χώρα και μας. δεν μπορώ να χαρακτηρίσω. Ναι, γι' αυτό κιόλας οι αστυνομικές δυνάμεις και στη χώρα μας, στο ελάχιστο που ασχολούνται με το οργανωμένο έγκλημα, ασχολούνται μόνο με το οργανωμένο έγκλημα στο πεζοδρόμιο. Αλλά και αυτό μόνο στο βαθμό που δεν έχει πολιτική επιπλοκή. Παράδειγμα, η χαρακτηριστική υπόθεση στη Λούτσα το ξεκαθάρισμα λογαριασμών. Ναι. Τι έγινε εκεί? Κάποιοι πολιτικοί παράγοντες της χώρας έδωσαν τη δυνατότητα σε ξένες οργανωμένες μαφίες να ξεκαθαρίζουν τους λογαριασμούς τους σε ελληνικό έδαφος. Ναι, και μας έδωσαν το παραμύθι ότι πρόκειται για ξεκαθάρισμα λογαριασμών, για διακίνηση κοκαίνης κλπ. Κάτι που οι περισσότεροι δεν το πιστέψαμε φυσικά. Ωραία, ναι, αλλά στην Τουρκία παράδειγμα έγιναν 25 συλλήψεις με βάση αυτό. Πέστε πόσες συλλήψεις έγιναν? Καμία. Αυτό λέω. Έχετε απόλυτο δίκιο. Παραμύθια για τον τύπο. Ναι. Αυτό που ήθελα να σας ρωτήσω, κύριε Καζάκη, είναι για το δόγμα του σοκ. Πότε θεωρείτε ότι ξεκίνησε εναντίον των Ελλήνων πολιτών και τους κατέστησε τόσο υπνοτισμένους όσο είναι τώρα? Το δόγμα του σοκ έτσι αλλιώς εφαρμόστηκε πάρα πολλές στην ελληνική κοινωνία. Πολλές φορές έχουμε μια ιστορικά προηγούμενα, να το πούμε έτσι. Ναι. Αυτό που έγινε το 2010 έχει να κάνει με το γεγονός ότι έπρεπε να πειραματιστούν με τη δυνατότητα να επιβάλλουν σε έναν λαό όλα αυτά που επιβάλλονται σήμερα παγκόσμια. Ναι. Επιβλήθηκαν πρώτα στον Έλληνα, χωρίς να έχουν οργανωμένη αντίσταση από το λαό τον ίδιο. Σωστά. Είναι ένα πείραμα ολοκληρωτισμού, θα έλεγα, σε πλανητικό επίπεδο. Όπως ήταν αντίστοιχα ο ναζισμός ένα πείραμα ολοκληρωτισμού σε μια χώρα. Δηλαδή ο ναζισμός, όπως λέει η Χάνα Άρεντε, έξυπνα πιστεύω, ότι έφτιαξε τα στρατόπεδα συγκέντρωσης σαν ένα πείραμα για να δει με ποιον τρόπο μπορεί να παραιτηθεί από την αντίσταση ένας άνθρωπος. Και αυτή είναι η διαφορά του ολοκληρωτισμού από την απολυταρχία. Η απολυταρχία τι κάνει? Σε καταδυναστεύει επιβάλλοντας με δυναστικό τρόπο, με εξωοικονομική βία ή και με οικονομική βία, έτσι, τις αποφάσεις της. Ο ολοκληρωτισμός σε οδηγεί σε παραίτηση από την αντίσταση. Αυτό που τώρα ως Έλληνες πολίτες. Έτσι ακριβώς. Ποιο είναι το πρόβλημα όμως γιατί ακούγονται πολλές θεωρίες με τις οποίες εγώ διαφωνώ. Κρίση του λαού, δεν καταλαβαίνει ο κόσμος. Όχι. Η ελληνική κοινωνία στοιχιώνεται από μια επανάσταση που έπρεπε να γίνει και δεν έγινε. Επανάσταση δεν εννοώ με την ασφαλίτικη αστυνομική έννοια, αίματα, φυσεκλίκια, βουνά και τα ρεύμα. Έτσι, όχι. Επανάσταση σημαίνει μια πραγματική μεταπολίτευση, δηλαδή ανατροπή αυτού του καθεστώτος που μας επιβάλλανε και την αποκατάσταση της εθνικής ελευθερίας της χώρας, της κυριαρχίας, της ανεξαρτησίας και της δημοκρατίας. Αυτός είναι η επανάσταση. Λοιπόν, αυτό δεν έγινε. Και επειδή δεν έγινε, έχουμε, και επειδή όχι απλά δεν έγινε, αλλά συνεχίζεται η βαθύτατη κοινωνική και πολιτική πόλωση. Γιατί το καθεστώς επιμένει. Φυσικά επιμένει το καθεστώς. Δεν έχει ομαλοποιηθεί, ούτε πρόκειται να ομαλοποιηθεί η κατάσταση. Και σε αυτό είναι ακριβώς την ιστορία. Τι γίνεται? Δημιουργείται μια κατάσταση αποσύνθεση ελληνικής κοινωνίας. Ναι. Αποσύνθεση σε όλα τα επίπεδα. Φυσικά σε όλα τα επίπεδα. Το έχουμε δει, βλέπουμε τον ελληνικό λαό που δεν έχει σχέση με τον ελληνικό λαό που γνωρίζαμε πριν κάποια χρόνια. Είναι υπνοτισμένος και θα έλεγα καταθλιπτικός, νοσοφοβικός, ιοφοβικός, γενικά φοβικός. Εδώ τώρα η λύση, όσο προχωράει αυτή η κατάσταση, γίνεται πολύ πιο ξεκάθαρη, να σας πω την αλήθεια. Ναι. Δηλαδή, ενώ μέχρι τώρα η προσπάθεια αποφυγής της επανάστασης του ελληνικού λαού ήταν οι μεσοβέζικες δυνάμεις,
ονομάζω μεσοβέζικες δυνάμεις, το αντιμνημόνιο παράδειγμα. Είναι μια μεσοβέζικη δύναμη. Δεν σου βάζε το ζήτημα ποιο είναι το επίδικο, η εθνική ανεξαρτησία της χώρας και η δημοκρατία. Σου έβαζε το να μην έχουμε μνημόνια. Μεσοβέζικη δύναμη. Λοιπόν, ή διάφορες λεγόμενες πατριωτικές δυνάμεις που δεν θέτουν όμως το ζήτημα της ενότητας του λαού, την επιδίωξη, την εθνική ανεξαρτησία και την δημοκρατία, το βάζουν διαφορετικά. Θρησκευτική, αποκατάσταση θρησκευτικής ταυτότητας του λαού. Εγώ πιστεύω, κύριε Καζάκη, ότι αυτές οι πατριωτικές δυνάμεις, εγώ πιστεύω ότι είναι φυτευτές. Φυσικά, αυτό λέω. Αυτό θέλω να εκεί να καταλήξω. Βέβαια. Εκεί να καταλήξω. Μετά τις τελευταίες εκλογές έχουν μια συντριβή όλων αυτών των δυνάμεων. Είτε εκφράζονταν ως αριστερά, είτε εκφράζοντας ως πατριωτισμό. Λοιπόν, ξεκαθαρίζει το τοπίο. Και το τοπίο, λοιπόν, ξεκαθαρίζει τις δύο επιλογές που έχουμε μπροστά μας. Ή τον πλήρη εκφασισμό της ελληνικής κοινωνίας, θα καταλήξουμε να έχουμε ένα νέο Χίτλερ στη χώρα, ξεκάθαρα, ανοιχτά, με όλα τα χαρακτηριστικά του, λοιπόν, ή θα έχουμε μια πολύ μεγάλη ανατροπή αυτής της ιστορίας. Γιατί η κοινωνία, πώς να το πούμε, να πούμε το παλιό του Χαρίλαου, παραμένει εγκυμονούσα. Λοιπόν, το θέμα είναι, και εδώ ακριβώς είναι, το ποιες δυνάμεις μπορούν να σηκώσουν το αίτημα αυτό της μεγάλης επαναστατικής ανατροπής στη βάση των μεγάλων αιτημάτων του ελληνικού λαού που υπάρχουν εδώ που τα λέμε από την εποχή της Επαναστατικής. Εθνική ανεξαρτησία, δημοκρατία, κοινωνική δικαιοσύνη. Εδώ θα παιχτεί εδώ είναι το στοίχημα. Εμείς επιλέγουμε αυτή τη μεγάλη ανατροπή. Το θέμα είναι πώς θα ξεκινήσει αυτή, κύριε Καζάκη, και πώς θα αφυπνίσουμε τους Έλληνες πολίτες που είναι τόσο πολύ απογοητευμένοι που δεν πάνε καν να ψηφίσουν. Βλέπετε τώρα, με ένα 12%, 15% εκλέγονται δήμαρχοι, περιφερειάρχες κλπ. Ναι. Πώς μπορούμε να ανατρέψουμε όλο αυτό? Αυτό είναι ένα φαινόμενο πλήρους απαξίωσης της πολιτικής εκπροσώπησης που είχε η Ελλάδα. Και για μένα είναι μια διαδικασία η οποία είναι προοδευτική, είναι καλή. Γιατί είναι καλή? Γιατί καταλαβαίνει αυτός ο κόσμος ότι ρε παιδί μου, όποιος και να είναι κατεβαίνει εκεί κάτω, δεν σε εκπροσωπεί. Δεν παίζει για το καλό σου. Φυσικά δεν μας εκπροσωπούν. Ταυτόχρονα όμως γίνεται μια προσπάθεια να τον πείσουν ότι κοίταξε να δεις, δεν γίνεται τίποτα, οπότε πήγαινε κάτσε κλείσει στο σπίτι σου και ζήσε μίζερα το θάνατό σου. Αυτό. Όμως η ιστορία, αυτή είναι η βαθιά μου πεποίθηση, η ιστορία γράφεται από τους ίδιους ανθρώπους, από τους ίδιους λαούς. Μόνο που δεν γράφεται κατά πώς αυτοί θέλουν. Γράφεται με βάση τις συνθήκες και τις απαιτήσεις αυτών των συνθήκων. Με το κατά πώς οι συνθήκες απαιτούν. Επομένως, η δουλειά που είναι όσων τουλάχιστον έχουμε συνειδητοποιήσει αυτό το δίλημμα και την αντίθεση είναι η εξής. Είτε θα παίξουμε το ρόλο του καταλήτη με τη δουλειά της ενημέρωσης, με τη δουλειά της επαγρύπνησης, με τη δουλειά της κινητοποίησης. Ναι. Πολύ βασικό αυτό το πράγμα. Και βέβαια, στη βάση της ενότητας των αιτημάτων, έτσι, ναι. Λοιπόν, ή θα κάνουμε εμείς αυτή τη δουλειά, οπότε ο καταλήτης αυτός θα δράσει καταλυτικά στη συσπήρωση εκείνου του κόσμου που το έχει ανάγκη. Όχι γιατί το πιστεύει, το έχει ανάγκη. Το επιβάλλει ανάγκη δηλαδή. Ή θα το κάνουμε αυτό ή πολύ απλά θα ζήσουμε την κλιμάκωση αυτού του παγκόσμιου πολέμου με καταστροφικές συνέπειες φυσικά για τη χώρα μας, γιατί είμαστε στο επίκεντρο. Ακριβώς. Αλλά και για τον κόσμο ολόκληρο. Εντάξει, επιλέγουμε το πρώτο που είπατε. Το θέμα είναι πώς θα επιτευχθεί αυτό, κύριε Καζάκη. Γιατί θεωρείται επιβεβλημένο πλέον. Για μένα είναι το εξής. Για μένα η δουλειά είναι μία. Η οργάνωση στη βάση, δηλαδή η οργάνωση στην κοινωνία. Και τι σημαίνει αυτό? Να αποκαταστήσουμε έννοιες οι οποίες έχουν τρωθεί βαθύτατα. Δηλαδή της αυτοοργάνωσης. Γειτονιές δηλαδή. Γειτονιές, χώροι δουλειάς κτλ. Και ενότητα στη βάση του αιτήματος. Και όχι στη βάση της ιδεολογίας ή της αντίληψης. Όχι πως καταργούμε τις ιδεολογίες προς Θεού. Προς Θεού.
Αλλά πρέπει να είναι σαφές το αίτημα. Και το αίτημα δεν είναι η ιδεολειψία του καθενός μας. Το αίτημα είναι σαφές, το κάνει σαφές η ίδια κοινωνία, η έλλειψη δημοκρατίας, η έλλειψη εθνικής ανεξαρτησίας και κυριαρχίας, η έλλειψη κοινωνικού περιεχόμενου πολιτικής. Δηλαδή εδώ δεν υπάρχει προστασία στον εργαζόμενο, δεν μπορεί να υπάρξει προστασία για τη μητέρα και την οικογένεια. Εργασιακός μεσαίωνας, κύριε Καζάκη. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, επομένως, αυτό είναι σαφές το τρίπτυχο που πρέπει να μπει μπροστά. Πάμε μια μικρή διακοπή, σας παρακαλώ, για διαφημιστικά μηνύματα και επανερχόμαστε για το δεύτερο μέρος. Κύριε Καζάκη μου, μήπως ήρθε η ώρα να καταργήσουμε τελικά τις κομματικές ιδεολογίες? Κοιτάξτε, εγώ δεν θεωρώ ότι κομματικές ή πολιτικές ιδεολογίες καταργούνται. Όμως, για μένα, η κάθε ιδεολογία αποδεικνύει το δυναμισμό της και τη δυνατότητά της να προσφέρει σε μια κρίσιμη στιγμή. Ναι. Από το κατά πόσον βοηθάει τους φορείς της να ενώσουν τον κόσμο. Θέλω να γίνω πιο συγκεκριμένη. Θέλω να γίνω πιο συγκεκριμένη, γιατί η ερώτηση μου δεν ήταν συγκεκριμένη. Αναφέρομαι στις κομματικές ιδεολογίες που αφορούν στα κοινοβουλευτικά κόμματα. Διότι ζούμε μια πολιτική χαβούζα όπου έχουν ομονοήσει όλα τα κοινοβουλευτικά κόμματα, με αποτέλεσμα ο Έλληνας πολίτης να μην έχει πού να στραφεί. Εδώ δεν νομίζω ότι κανείς πλέον κινείται με κριτήριο την ιδεολογία. Ναι. Κινείται με κριτήριο την κομματική ιδεολογία. Κινείται με κριτήριο κυρίως το φόβο, την επιτιδιότητα, ναι, τις προσωπικές και άλλες εξαρτήσεις που αναπτύσσονται. Αυτό είναι το μεγάλο κακό. Έτσι. Και ταυτόχρονα όλα αυτά σε συνδυασμό με φοβίες που έχουν εγκατασταθεί. Σωστά. Στον καθέναν από εμάς. Δηλαδή δεν έχω συναντήσει πιο φοβικά άτομα από τους ανθρώπους που δηλώνουν ότι ανήκουν σε κάποιο κόμμα. Ναι, έχετε δίκιο. Έχω συναντήσει κι εγώ συναδέλφους μου καλλιτέχνες που πρόσκυνται σε ένα συγκεκριμένο κόμμα και ενώ έχουμε τις ίδιες, ταυτιζόμαστε απόλυτα στις απόψεις μας που αφορούν γενικά το πολιτικό κατεστημένο, φοβούνται να μιλήσουν για να μην χάσουν προνόμιο όπως συναυλίες, ξέρετε τώρα. Ναι, χορηγούς κλπ. Αυτό είναι οι εξαρτήσεις που λέμε από τους κομματικούς μηχανισμούς, οι οποίοι είναι πάμπολες και σε πάρα πολλά επίπεδα. Ακριβώς. Λοιπόν, και δεν είναι τυχαίο το ότι επέτρεψε το καθεστώς της μεταπολίτευσης να αναπτυχθούν αυτά τα πράγματα. Βεβαίως. Διότι μιλώντας κυρίως για την αριστερά, η αριστερά με όλα τα κακά και τα στραβά της, που προερχόμενη από το ΕΑΜ, την ΕΑΜική αριστερά να το πούμε έτσι. Η οποία δεν έχει σχέση κατά τη γνώμη μου με την αριστερά, την είναι αριστερά. Σχέση, ναι. Καμία σχέση. Όσο ήταν ΕΑΜική αριστερά, διωκόμενη, ήταν η αριστερά του δρόμου, Σωστά. ήταν η αριστερά του πεζοδρομίου και αναδείκνυε ανθρώπους από το πεζοδρόμιο. Από το πεζοδρόμιο, δηλαδή από τον ίδιο το λαό. Καταλαβαίνω, βέβαια. Αυτό που είναι το ζητούμενο στη δημοκρατία κιόλας. Δεν υφίσταται. Γιατί πώς αυτό χάθηκε στη μεταπολίτευση? Χάθηκε γιατί το επίσημο καθεστώς των κυβερνήσεων από την εποχή του κράτους της δεξιάς, όπως το έλεγε ο Ανδρέας Παπανδρέου. Ναι. Λοιπόν, τι έκανε? Βεβαίως με σύμβουλο τις Ηνωμένες Πολιτείες. Ξέρουμε, γιατί έχουν γραφτεί βιβλία για τα ζητήματα αυτά. Πάντα αμερικανοκινούμενα. Λοιπόν, επέτρεψαν να δημιουργηθούν υλικά συμφέροντα, να δημιουργηθούν κομματικοί μηχανισμοί με έξω κομματικές χρηματοδοτήσεις και στα κόμματα της αριστεράς. Σωστά. Έτσι ώστε να αναπτυχθεί το πελατειακό σύστημα και μέσα στην ίδια αριστερά. Το είδαμε αυτό, κύριε Καζάκη, που έχουν ομονοήσει και δεν υπάρχει... Τώρα βλέπουμε την τελική φάση της πλήρους κατάπτωσης, ναι, της ταπείνωσης αριστεράς και της εξαφάνισής της. Και καλά θα κάνει να εξαφανιστεί αυτή η αριστερά. Μόνο και μόνο να ανοίξει ο δρόμος να γεννηθεί κάτι τελείως καινούριο. Ακριβώς. Αυτό που λέτε για τους φίλους σας, το έλεγε ο Μπρέχτ, ξέρετε. Ναι. Το έλεγε ο Μπρέχτ σε μια ομιλία που μιλούσε σε καλλιτέχνες. Και λέει, το θέμα δεν είναι να λέτε την αλήθεια.
Το θέμα είναι να την υπερασπίζεστε όταν πρέπει και απέναντι σε αυτούς που πρέπει. Σωστά. Και όπως ο Κυριάκος Συνόπουλος, αυτός ο αντιστασιακός που έφερε τόσα πολλά, που είπε για τους καλλιτέχνες, τους απεκάλεσε ευσεβείς δούλους της εξουσίας. Είχε απόλυτο δίκιο. Νομίζω ότι γιατί πάμε τώρα σε αυτό ένα πολύ ωραίο δοκίμιο που είχε γράψει στα δεκαετία του 30 ο Upton Sinclair. Ο Upton Sinclair, ένα από τους πιο σημαντικούς λογοτέχνες Αμερικανούς του Μεσοπολέμου και ταυτόχρονα παρολίγων κυβερνήτης της Καλιφόρνιας στη δεκαετία του 30, σοσιαλιστής στις πεποιθήσεις του. Τον καταπολέμησε τότε το Hollywood, με το χειρότερο δυνατό τρόπο. Λοιπόν, και παραλίγο δεν εξελέγει. Έγραψε λοιπόν ένα βιβλίο το οποίο λέγεται «Η τέχνη ως προπαγάνδα». Ναι. Και λέει οι χειρότεροι προπαγανδιστές όλων είναι οι καλλιτέχνες. Δεν έχει άδικο, κύριε Καζάκη. Ναι, μιλούσε για τους καλλιτέχνες εποχής του βεβαίως, αλλά σήμερα το βλέπουμε ολοφάνερα. Θα σας αναφέρω ένα πρόσφατο παράδειγμα καλλιτέχνη που πρόσκειται στην αριστερά και δείστε στο ΚΚΕ, ο οποίος είχε χορηγό στη συναυλία στο Τιντέρνα. Ναι, εντάξει, είναι αλίμονο. Ή τη ΔΕΗ, ας πούμε, προσφάτως κάποιος άλλος. Εντάξει, αυτό είναι κατά τη γνώμη μου το λιγότερο. Είναι το χειρότερο είναι οι χορηγοί που δεν φαίνονται. Ναι, σωστά. Οπότε, είναι ακόμη χειρότερο. Κύριε Καζάκη, θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι οι μεγάλες ιστορικά ήρθαν από τους λίγους και ακολούθησαν οι πολλοί. Πάντα έτσι γίνεται. Πάντα. Ξέρετε, κανένα μεγάλο κίνημα, γιατί ξέρετε τι γίνεται. Υπάρχει μια μανιχαϊστική προπαγάνδα που μας την βάζουν θεολογικά στο μυαλό από πάρα πολύ μικρά παιδιά. Ναι. Είναι η θεωρία του ότι είμαστε, πώς να το πούμε, σαν ένα κοπάδι προβάτων. Ναι, δυστυχώς. Και τα κοπάδι του πρόβατα θέλει τζέλικα ή αρχηγό ή κρυάρι. Ναι. Επομένως, το πρόβατο για να κάθεται ήσυχο και να αισθάνεται ότι δεν κινδυνεύει, του λανσάρουν πάντα τη μανιχαϊστική θεωρία της διαρκούς πάλης του καλού με το κακό, ναι, όπου πάντα το καλό στο τέλος νικάει το κακό. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο ψέμα από αυτό. Ναι. Στην ιστορία ξέρουμε ότι το κακό πάντα επικρατεί, εκτός και αν από εκείνες τις ελάχιστες περιπτώσεις του συγκυριακού χαρακτήρα, σωστά, που λίγοι παίρνουν την πρωτοβουλία για να κρατήσουν θερμοπύλες, για να θυμηθούμε. Σωστά. Χωρίς θερμοπύλες δεν μπορούν να υπάρξουν μεγάλες νίκες. Γι' αυτό κιόλας ένας μεγάλος φιλόσοφος του διαφωτισμού, εγκυκλοπαιδιστής, έλεγε ότι υπάρχουν θριαμβευτικές ήττες που επισκιάζουν νίκες. Και εννοούσε πάντα εκείνους που κρατάνε ψηλά τη σημαία και αγωνίζονται ακόμη και σε αντίξωες συνθήκες. Σωστά. Κύριε Καζάκη, μου θέλω να αναφερθούμε και λίγο στα απίστευτα γεγονότα που συνέβησαν στο Θεσσαλικό κάμπο. Υπάρχουν οι θεωρίες συνωμοσίας, οι οποίες λένε ότι κάποιοι θέλαν να συμβεί αυτό το κακό στο Θεσσαλικό κάμπο για να επέλθει μια τεχνητή επιστηστική κρίση. Ναι. Και να σας πω την αλήθεια, το πιστεύω και εγώ, διότι αφού γνωρίζαν ότι θα συμβεί το κακό και υπήρχαν και προειδοποίησεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση, θα έπρεπε να κάνουν κάποια πράγματα που δεν έγιναν. Επίσης, κάποια ύποπτα πράγματα που συνέβησαν είναι ότι το 112 λειτουργήσε εν μέσω του ύπνου των ανθρώπων, των πολιτών, των χωριών εκεί, ας πούμε, που δεν θα μπορούσαν να πάρουν χαμπάρι τι γίνεται. Πήγανε κάποια φράγματα, τα γκρεμίσαν, κάποια αναχώματα. Θα ήθελα πραγματικά τη γνώμη σας, που τη σέβομαι απεριόριστα για όλο αυτό που συνέβη. Εγώ πιστεύω ότι είναι μεγάλη business καταστροφή. Όχι πιστεύω, έχει αποδειχθεί άλλωστε. Φυσικά, ναι. Πολύ μεγάλη business. Και επομένως ξέρω από πρώτο χέρι, δηλαδή ξέρω από αυτό που ήδη γίνεται, ήδη με εγκυκλίους η κυβέρνηση έχει προωθήσει έργα, αποφάσεις για δισεκατομμύρια με απλές αποφάσεις υπουργών.
στο όνομα του κατεπήγοντος. Δεν είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει, αλλά Ναι. σε τέτοιο επίπεδο είναι η πρώτη φορά. Επομένως, δεν ξέρω αν είχαν προγραμματίσει την καταστροφή με τον οποιοδήποτε τρόπο μπορεί να πιστεύει, αλλά η καταστροφή ήταν καλοδεχούμενη. Φυσικά. Γι' αυτό άλλωστε δεν υπάρχει κανένα μέτρο. Κανένα απολύτως. Και συνέχισαν και μετά να μην παίρνουν μέτρα. Έγινε, για παράδειγμα, η δεύτερη βροχή, ο δεύτερος ήπιος, να το πούμε, η ποιότερη καταιγίδα που ήρθε, πλημμύρισε το Βόλο, ναι. Γιατί ούτε η περιφέρεια ενδιαφέρθηκε, ούτε ο Δήμος ενδιαφέρθηκε να καθαρίσουν τα ρέματα. Το αυτονόητο δηλαδή. Το αυτονόητο. Έτσι. Λοιπόν, αλλά τι έγινε? Πέφτουν δισεκατομμύρια αυτή τη στιγμή. Καταρχάς, μόνο με τον τρόπο, με την καταστροφή Θεσσαλίας, μπόρεσε η κυβέρνηση και έβαλε χέρι στα 2,2 δις αδιάθετα κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και σταματήστε. Είναι χοντρό. Στα 2,2 δις, αν προσθέσουμε άλλα τόσα τουλάχιστον, που είναι εθνική συμμετοχή, σωστά, είναι μεγάλο το κονδύλι. Σωστά. Και Κύριε είναι Καζάκη, γνωστοί αυτοί που τρώνε. Είναι σωστή η πληροφορία ότι η Τέρνα είχε υπογράψει συμφωνία από το 2018 για ένα τεραστίων διαστάσεων φωτοβολταϊκό πάρκο στο Θεσσαλικό Κάμπο? Δεν το ξέρω, το έχω διαβάσει, απλά δεν το ξέρω, δεν το γνωρίζω. Και εγώ το έχω διαβάσει και έλεγα μήπως το γνωρίζατε. Πάντως το σίγουρο είναι ότι έκανε παρουσίαση του έργου τη Δευτέρα που εμείς τηρηνούσαμε τα θύματα, τους ανθρώπους που χάθηκαν, τα ζώα και όλα αυτά στο Θεσσαλικό Κάμπο. Η Τέρνα παρουσίαζε το έργο αυτό, το τεραστίου μεγέθους φωτοβολταϊκό πάρκο. Και υπήρξαν και κυβερνητικά στελέχη τα οποία τριγύριζαν στις καταστραμμένες περιοχές και πουλούσαν την ιδέα του φωτοβολταϊκού, του σύγχρονου έξυπνου φωτοβολταϊκού πάρκου στους καταστραμμένους εκεί αγρότες και επαγγελματίες, διότι ξέρουν πολύ καλά ότι δεν μπορεί να αποκατασταθεί η ζημιά που έχει συμβεί. Φυσικά. Όπως και αυτό που... Θέλει πολλά λεφτά και ένα σχεδιασμό δεκαετίας για να αποκατασταθεί η ζημιά. Δηλαδή για να φτάσει ο Θεσσαλικός Κάμπος στην περιοχή αυτή να είναι το ίδιο παραγωγικός και ταυτόχρονα προστατευμένος, θέλει πολύ μεγάλη επένδυση, η οποία δεν υπάρχει κανένας να τη διαθέσει. Το κράτος λειτουργεί μόνο για το οργανωμένο έγκλημα, όπως λέγαμε προηγουμένως, ναι, και να τρώει λεφτά. Δεν ενδιαφέρεται κανένας για αυτά. Απόδειξη το γεγονός ότι υπήρχαν οι μελέτες και οι προβλέψεις για το μεγάλο πλημμυρικό κίνδυνο. Σωστά. Έτσι, και δεν εφαρμόστηκε απολύτως τίποτα από ό,τι προβλεπόταν. Έρχομαι να σας ρωτήσω, κύριε Καζάκη, γιατί δεν παρενέβη η Ευρωπαϊκή Ένωση σε αυτό? Γιατί να τους πει, σας ενημερώσαμε, πήρατε κονδύλια, τι έγιναν τα κονδύλια, πού πήγαν? Γιατί η αντιπλημμυρική προστασία αποτελεί εθνική επιλογή και όχι κοινοτική επιλογή. Ναι. Δεν ενδιαφέρεται η Ευρωπαϊκή Ένωση. Γι' αυτό κιόλας από την εποχή των κοινοτικών πλαισίων στήριξης, τα τέλη της δεκαετίας του 80, αρχές της δεκαετίας του 90, εκεί που άρχισε η νοσηρή παρασιτικότητα του... Ναι. Λοιπόν, τι έγινε? Δεν υπήρχαν καθόλου έργα αντιπλημμυρικής προστασίας, παρά μόνο σαν πάρεργο από τα μεγάλα έργα δικτύων που προβλέπονταν να γίνουν ως κοινοτική επιλογή από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν έκαναν απολύτως τίποτα. Ακόμη και όταν φτιάχτηκε ο Κηφισός, με τον τρόπο που φτιάχτηκε. Ναι. Τα αντιπλημμυρικά έργα δεν έγιναν αντιπλημμυρικά έργα για την περιοχή ώστε το Ρουφ ή συνορεύουσες περιοχές να γλιτώσουν τους πλημμύρες. Όχι. Δηλαδή τώρα σε ένα επικίνδυνο καιρικό φαινόμενο, κύριε Καζάκη, μάλλον θα έχουμε τεράστιο πρόβλημα και με τον Κηφισό και με τον Ηλισσό. Σωστά. Εδώ. Καταρχάς εδώ είχαμε πρόβλημα στο κέντρο της Αθήνας. Ναι, το θυμάμαι. Έτσι. Ναι. Και πώς δεν θρηνήσαμε θύματα είναι πραγματικά οφείλεται στο Θεό. Σωστά. Δηλαδή θέλω να πω,
Το ότι ήταν μάλλον παρέμβαση Θεού το γεγονός ότι δεν είχαμε θεομηνία τέτοια ώστε να φρενήσουμε θύματα με βάση τις ανύπαρτες υποδομές Αθήνας. Άρα να περιμένουμε κι άλλα κακά τώρα και με τη Μάνδρα και με τον Κηφισό. Φυσικά, μα η Μάνδρα πόσα χρόνια μετά δεν έχουν εγκριθεί ακόμη οι μελέτες για την δημιουργία. Ακριβώς. Οπότε... Γιατί όπως το έλεγε το πρότυπο του πολιτευτή στην Ελλάδα, ο Γκρούεζα στη γνωστή ταινία, τι είναι ο Κάβουρας, τι είναι το ζουμί του. Άρα ζούμε σε μια χώρα που δεν ξέρουμε ποτέ τι μας ξημερώνει, κύριε Καζάκη, και αυτό δεν το δεχόμαστε σαν Έλληνες πολίτες. Γι' αυτό ακριβώς αγωνιζόμαστε. Γι' αυτό πρέπει να κρατάμε ψηλά το κεφάλι. Γιατί λέγαμε αυτά που λέγαμε προηγουμένως. Δηλαδή χρειάζεται μια συσπήρωση τέτοια που πραγματικά να αναδείξει τη δύναμη του που έχει ο ελληνικός λαός. Την έχει, έστω και αν τον έχουν πείσει. Ναι. Όπως παλιά, ξέρετε πως μαθαίναν στο τσίρκο τους ελέφαντες να μην δραπετεύουν. Πολύ απλά. Τους πέραν από πάρα πολύ μικρά ελεφαντάκια, ένανε το πόδι με ένα σκοινί και ένα παλούκι, χωρίς να μπορούν να δραπετεύσουν, αλλά όταν ο ελέφαντας όταν ελληνικιωνόταν, κανένα παλούκι, καμία αλυσίδα, καμία δεν μπορεί να το συγκρατήσει. Αλλά επειδή έχει μάθει από μικρό παιδί ότι με μια απλή αλυσίδα μπορεί να σε αλυσοδέσει κάποιος, γι' αυτό και δεν επιχειρεί να δραπετεύσει. Αυτό ακριβώς που γίνεται με τον ελληνικό λαό. Ναι. Έχετε δίκιο. Όμως αυτό θέλω να μου δώσετε ένα μήνυμα πριν τελειώσουμε, κύριε Καζάκη, το οποίο να αναπτερώσει το ηθικό των πολιτών και των ακροατών που μας ακούνε τώρα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όχι κατ' επιταγήν βέβαια ένα ελπιδοφόρο μήνυμα, αλλά ξέρω ότι έχετε μέσα σε αισιοδοξία και προτάσεις, γι' αυτό σας ζητάω αυτό. Κοιτάξτε εγώ θα έλεγα αυτό που έλεγε ο Ελίτης, ο ποιητής, ότι στα χρόνια της σκουριάς πάντα μου δίνει δύναμη η σκέψη το ότι κάποιοι λίγοι σε κάποια υπόγεια σχεδιάζουν να πολεμήσουν το πώς πρέπει να πολεμήσουν αυτή τη σκουριά. Αυτό το πράγμα που βεβαίως δεν το λέω με τον τρόπο που το είπε ο ποιητής, είναι ακριβώς το πνεύμα και της σημερινής εποχής. Το έγραψε σε εποχές πέτρινων χρόνων για την Ελλάδα. Εκπληκτικό. Και τα λοιπά. Ναι. Έτσι πρέπει να σκεφτόμαστε και σήμερα. Γιατί όσο υπάρχουν αυτοί οι λίγοι που βρίσκονται έστω και στα υπόγεια και κρύβονται στα υπόγεια σχεδιάζοντας το πράγμα της σκουριάς, η χώρα, το έθνος μας, ο λαός μας, εμείς οι ίδιοι έχουμε ελπίδα. Σωστά. Ή όπως έλεγε ο αγαπημένος Βάρναλης, άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε σύμβολο αιώνιο, αν ξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθει ανάποδο ντουνιάς. Ναι, αυτό είναι η μπαλάντα του Κυρμέντιου. Του Κυρμέντιου, ναι. Που παραλλήλιζε τον άνθρωπο με το γάιδαρο Κυρμέντιο. Ναι, γι' αυτό και είπα προηγουμένως που συγκρινέκριναν τους γαϊδάρους της πολιτικής με καμία σχέση. Κύριε Καζάκη, σας ευχαριστώ πραγματικά μέσα από την καρδιά μου για τη σημερινή κουβέντα. Χήμαρος είστε, όπως πάντα δηλαδή. Και θα ήθελα να ξανακάνουμε αυτή τη κουβέντα, η οποία αναφορά στο Αιγαίο και στη Θράκη. Βεβαίως, όποτε θέλετε. Το θεωρώ πάρα πολύ επίκαιρο να αναφερθούμε στο Αιγαίο και τη Θράκη. Βεβαίως. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, είστε επανειδήν. Ευχαριστώ και εγώ. Γεια σας, κύριε Καζάκη. Αντίο σας. Θα πρέπει να σκεφτούμε όλοι μας, αγαπητοί ακροατές, τι κόσμο θέλουμε να αφήσουμε στα παιδιά μας. Θέλουμε να αφήσουμε αυτό τον κόσμο που είναι άσχημος, που δεν υπάρχει το δίκαιο πουθενά, που ζούμε έναν εργασιακό μεσαίωνα, μία παγκόσμια δικτατορία. Όχι βέβαια, δεν θέλουμε αυτόν τον κόσμο στα παιδιά μας. Ήδη εμείς, όπως προείπε ο κύριος Καζάκης, είμαστε χρεωμένοι μέχρι το λαιμό. Για χρέη φυσικά, για τα οποία δεν ευθυνόμαστε. Συνεπώς, θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε το τοπίο και να σκεφτούμε όλοι
Πού θέλουμε να ζήσουμε? Θέλουμε να ζήσουμε σε μια ελεύθερη χώρα και αυτή να αφήσουμε κληρονομιά στα παιδιά μας? Εγώ λέω πως ναι. Θα έρθουν να σου πούν πως σε πιστεύουν, σ' αγαπούν και πως σε θένε. Έχε το νου σου στο παιδί, την πόρτα με κλειδί, ψέματα λένε. Κάποτε θα έρθουν γνωστικοί, λογάδες και γραμματικοί, για να σε πείσουν. Έχε το νου σου στο παιδί, την πόρτα με κλειδί, θα σε πουλήσω. Όταν θα έρθουν οι καιροί που θα έχει σβήσει το κερί στην καταιγίδα, υπερασπίσου το παιδί, γιατί αν γλιτώσει το παιδί υπάρχει ελπίδα. Μόνο αν γλιτώσει το παιδί υπάρχει ελπίδα, αγαπητοί μου ακροατές. Αυτό να μην το ξεχνάτε ποτέ, ειδικά στην παρούσα ιστορική συνθήκη που βιώνουμε. Και τη βιώνουμε με το χειρότερο τρόπο και μην ξεχνάτε ότι βιώσαμε και ένα υγειονομικό apartheid. Όλα μαζεμένα. Η μία κρίση διαδέχεται την άλλη. Ξέρετε γιατί? Γιατί αφήσαμε να μπουν στην πόλη οι οχτροί. Είναι αυτοί που έχουν αυτή τη στιγμή καταλάβει τη Βουλή των Ελλήνων και οι περισσότεροι από αυτούς που κατευθύνονται από άλλες δυνάμεις, μαριονέτες δηλαδή, δεν είναι καν Έλληνες.
Μπήκαν στην πόλη οι οχθροί, τις πόρτες σπάσαν οι οχθροί και εμείς γελούσαμε στις γειτονιές την πρώτη μέρα. Μπήκαν στην πόλη οι οχθροί, αδέρφια πήραν οι οχθροί και εμείς κοιτούσαμε τις κοπελιές την άλλη μέρα. Μπήκαν στην πόλη οι οχθροί, φωτιά μας ρίξαν οι οχθροί και εμείς φωνάζαμε στα σκοτεινά την τρίτη μέρα. Μπήκαν στην πόλη οι οχθροί, σπαθιά κρατούσαν οι οχθροί και εμείς τα πήραμε για φύλακτα την άλλη μέρα. Στην πόλη οι οχθροί, μοιράσαν δώρα οι οχθροί και εμείς γελούσαμε σαν τα παιδιά την πέμπτη μέρα. Μπήκαν στην πόλη οι οχθροί, κρατούσαν δίκιο οι οχθροί και εμείς φωνάζαμε ζήτω και γεια και εμείς φωνάζαμε ζήτω και γεια σαν κάθε μέρα. Και δεν θα παραλείψω να γίνω καταγγελτική όσον αφορά τους ανθρώπους της τέχνης. Πού βρίσκονται λοιπόν όλοι αυτοί οι άνθρωποι της τέχνης τώρα για να στηρίξουν τη δικαιοσύνη και την ελευθερία των λαών? Πουθενά. Υπάρχουν μόνο λίγοι, οι οποίοι λίγοι έχουν περιθωριοποιηθεί από το 20 όταν αρνήθηκαν να συμμετέχουν στα υγειονομικά apartheid. Και βίωσες Γιάννη, πολλή μοναξιά και πολλές απώλειες, όχι μόνο συναισθηματικές, αλλά και οικονομικές και κατ' επέκταση υλικές. Γι' αυτό καλώ όλους μας να συναισθανόμαστε, αυτό λέγεται κοινωνική ενσυναίσθηση και συναισθηματική νοημοσύνη. Να αφήνουμε την πόρτα το βράδυ, να έρχεται κάποιος να πάρει λίγη αγάπη, λίγο φως, λίγο νερό, λίγο φαγητό. Την πόρτα ανοίγω το βράδυ, τη λάμπα κρατώ ψηλά, να δουνε τις γης οι θλιμμένοι, να έρθουνε να βρουν συντροφιά.
παίζει στα μήλια να πιει ο καημός κι ανάμεσα μας τα στέκει ο πόνος του κόσμου αδερφός. Να κουμπίσουν σκάμνη για να κάτσει ο ήλιος και εκεί κάπως θα μιλάμε, θα έρθει συντροφιά ο Χριστός. Θα συνεχίσω λοιπόν με τους συναδέρφους μου καλλιτέχνες, αυτούς τους ευτελείς δούλους της εξουσίας, όπως τους αποκαλούσε ο Κυριάκος Σινόπουλος, ή τους συστημικούς γλύφτες, όπως τους αποκαλώ εγώ. Κάλεσα, που λέτε, αγαπητοί ακροατές, 2-3 από αυτά τα συστημικά καθήκια για να έρθω στην εκπομπή μου. Και ενώ έκανα πάντα εκπομπές και κάναμε και πολλές συνεντεύξεις, στην παρούσα φάση αρνούνται να έρθουν. Ξέρετε γιατί? Γιατί φοβούνται να αντιμετωπίσουν τις ερωτήσεις μου που αφορούν σε πολιτικά θέματα. Στάση πολιτική δηλαδή. Πολιτικοί γλύφτες. Τι περιμένει κανείς? Ποιος τη ζωή μου, ποιος την κυνηγά, αντί ξεμοναχιάσει μες στη νύχτα. Ουρλιάζουν και σφυρίζουν φορτικά, σαν ψάρι με έχουν πιάσει μες στα δίχτυα. Για κάποιον μες στον κόσμο είναι αργά. Ποιος τη ζωή μου, ποιος την κυνηγά, ποιος τη ζωή μου, ποιος την κυνηγά. Ποιος τη ζωή μου, ποιος παραφυλά, στου κόσμου τα στενά ποιος σημαδεύει. Που πήγε αυτός που ξέρει να μιλά, που ξέρει πιο πολύ και να πιστεύει. Για κάποιον μες στον κόσμο είναι αργά.
έχουν απαγορευτεί στην Ευρώπη οι συγκεντρώσεις που αφορούν στην αλληλεγγύη υπέρ των Παλαιστινίων. Και φυσικά δεν θα τους ακούσουμε, γιατί είμαστε ανθρωπιστές και πιστεύουμε στο δίκαιο. Και φυσικά θα πρέπει να δείξουμε αλληλεγγύη στον Παλαιστινιακό λαό, στον πολύπαθο Παλαιστινιακό λαό που τόσα υποφέρει και δεν του αξίζει. Και επίσης δεν αξίζει σε κανένα λαό να υποφέρει, ούτε στους Ισραηλινούς να υποφέρουν και να δέχονται επιθέσεις τρομοκρατικές. Και εδώ θα ξαναπώ ότι πίσω από όλα αυτά είναι αυτοί που προκαλούν πολέμους, σεισμούς, καταποντισμούς, επισιτιστικές κρίσεις, εμβόλια, κορονοκρατίες, πανδημίες, γενικότερα. Αυτοί, το βαθύ κράτος, οι σιωνιστές, αυτούς δεν τους θέλουμε. Είμαστε υπέρ της ειρήνης και υπέρ των λαών. Στο νόημα πάντα θα είναι όποιος πάθει κι όμως μάθει. Οι φοβερές δε φτουράνε και ο χαρός κάνει λάθη. Άντε μη φοβάσαι, που φοβάσαι, φίλος με τον πόνο να σε. Πάντα έχει ζωή κάτι πιο βαθύ να πει. Και ο φόβος ναι και ο πόνος είναι δυο σοφοί. Όλα είναι μια ιδέα και τη ζει στο φλάς του κόσμου. Πότε χαλιά, πότε ωραία, σώμα μου, ψυχή και φως μου. Φοβάσαι, που φοβάσαι, φίλος με τον πόνο να σε. Πάντα έχει ζωή κάτι πιο βαθύ να πει. Και ο φόβος ναι και ο πόνος είναι δυο σου πει. Παιχνίδια σε ζορίζουν, είναι ο θάνατος και η αγάπη. Παίξ' τα και τα δυο κι ας χάσεις, θα βγει τα σου απάτη. Άντε μη φοβάσαι, που φοβάσαι, φίλος με τον πόνο να σε. Πάντα έχει ζωή κάτι πιο βαθύ να πει. Και ο φόβος ναι και ο πόνος είναι δυο σοφοί. Ήρθε η ώρα να μιλήσουμε, αγαπητοί ακροατές. Μάθαμε στη ζωή μας να μην μιλάμε. Μας δημιούργησαν ανάγκες που δεν είναι πραγματικές. Και για να τα απεξέλθουμε σε αυτές τις ανάγκες που μας έχουν δημιουργήσει αυτοί, μάθαμε να μην μιλάμε. Εδώ τελειώνει η εκπομπή μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ακούσατε την εκπομπή Ανατροπές με τη Γιολάντα. Στο μικρόφωνο η Γιολάντα Δαναού και ο Γιάννης Ανδρακάκος στη ρύθμιση του ήχου. Και μην ξεχάσω να ευχαριστήσω την αγαπημένη μας αγωνίστρια Εύα Μαυρογέννη που αναμεταδίδει τις εκπομπές μας στην Air Open. Να είστε καλά και θα τα πούμε αύριο το πρωί την ίδια ώρα. Σώπα μη μιλάς, είναι ντροπή, κόψει τη φωνή σου, σώπασε. Και επιτέλους αν ο λόγος είναι άργυρος, η σιωπή είναι χρυσός. Τα πρώτα λόγια, οι πρώτες λέξεις που άκουσα από παιδί, έκλαιγα, γέλαγα, έπαιζα, μου έλεγαν σώπα. Στο σχολείο μου κρύψαν την αλήθεια τη μισή και μου έλεγαν εσένα τι σε νοιάζει, σώπα.
Με φιλούσε το πρώτο αγόρι που ερωτεύτηκα και μου έλεγε «Κοίτα μην πεις τίποτα και σώπα. Κόψ' τη φωνή σου, μη μιλάς», σώπαινε, και αυτό βάστηξε μέχρι τα 20 μου χρόνια. Ο λόγος του μεγάλου, η σιωπή του μικρού. Έβλεπα αίματα στα πεζοδρόμια, τι σε νοιάζει, μου λέγαν, θα βρεις τον πελά σου, τσιμουδιά, σώπα. Αργότερα φώναζαν οι προϊστάμενοι, μη χώνεις τη μύτη σου παντού, κάνε πως δεν καταλαβαίνεις και σώπα. Παντρεύτηκα και έκανα παιδιά και τα άμαθα να σωπαίνουν. Ο άντρας μου ήταν τίμιος και εργατικός και ήξερε να σωπαίνει. Είχε μάνα συνετή που του έλεγε σώπα. Στα χρόνια τα δίσεκτα οι γείτονες με συμβούλευαν μην ανακατεύεσαι, πες πως δεν είδες τίποτα και σώπα. Μπορεί να μην είχαμε με δάφτους γνωριμία ζηλευτή, μας ένωνε όμως το σώπα. Σώπα ο ένας, σώπα ο άλλος, σώπα η επάνω, σώπα η κάτω, σώπα όλη η πολυκατοικία και όλο το τετράγωνο. Σώπα οι δρόμοι κάθετοι και οι δρόμοι οι παράλληλοι. Κατάπιαμε τη γλώσσα μας, στόμα έχουμε και μιλιά δεν έχουμε. Φτιάξαμε το σύλλογο του σώπα και μαζευτήκαμε πολύ. Μια πολιτεία ολόκληρη, μια δύναμη μεγάλη αλλά μουγγή. Πετύχαμε πολλά και φτάσαμε ψηλά, μας δώσαν και παράσημα. Και όλα πολύ εύκολα μόνο με το σώπα. Μεγάλη τέχνη αυτή το σώπα. Μάθε το στα παιδιά σου, στη γυναίκα σου και στην πεθερά σου. Και αν νιώθεις την ανάγκη να μιλήσεις, ξερίζωσε τη γλώσσα σου και κάντη να σωπάσει. Κόψ' την εσύριζα, πέταχτη στα σκυλιά. Το μόνο άχρηστο όργανο από τη στιγμή που δεν το μεταχειρίζεσαι σωστά. Δεν θα έχεις έτσι εφιάλτες, τύψεις και αμφιβολίες. Δεν θα ντρέπεσαι τα παιδιά σου και θα γλιτώσεις από το βραχνά. Να μιλάς χωρίς να μιλάς, να λες έχετε δίκιο, είμαι με σας. Αχ, πόσο θα ήθελα να μιλήσω και ρατάς και δεν θα μιλάς. Θα γίνεις φαφλατάς, θα σαλιαρίζεις αντί να μιλάς. Κόψε τη γλώσσα σου, κόψε τη αμέσως, δεν έχεις περιθώρια, γίνε μουγκός. Αφού δεν θα μιλήσεις, καλύτερα να το τολμήσεις. Κόψε τη γλώσσα σου, για να είσαι τουλάχιστον σωστός. Στα σχέδια και στα όνειρά μου, ανάμεσα σε λυγμούς και παροξισμούς, κρατώ τη γλώσσα μου, γιατί νομίζω πως θα έρθει η στιγμή που δεν θα αντέξω και θα ξεσπάσω και δεν θα φοβηθώ και θα ελπίζω. Και κάθε στιγμή το λαρύγγι μου θα γεμίζω με ένα φόγκο, με ένα ψήθυρο, με ένα τράπλισμα, με μια κραυγή που θα μου λέει «Μίλα!»